completely in love with with a Greek film which is very much about love. It's from the 60s and it's directed by Nico Papatakis and it's called The Shepherds of Calamity. Τι τρέχει σήμερα? Ήρθες πριν από το μεσημέρι. Θέλω να σε παντρέψω, γέ μου. Θα κάνω προξενιό της νύφης. Για πες μου, ποιος σε στέλνει? Αυτός που με στέλνει θέλει να μάθει πρώτα πόσα. Η πρίκα πόσα είναι. Την ξέρει καλά. Έλα, πες μου αμέσως, ποιος είναι? Σου δίνει μια συμβουλή. Να την παντρέψεις μάνι-μάνι, γιατί στην εποχή μας... Σκασμός! Θα μου πεις το όνομά του. Ο Θάνος ο Ζέκος, ο γιος μου. Ο γιος σου? Όξο, Μωρή! Γιατί? Όξο! Γιατί, καλέ μου κύριε? Όξο, Ο γιος είπα! μου δεν σου κάνει. It's the most original, amazing film I've seen for many years and I'm just trying to raise awareness for it.